Happy ρε Wheels ρε Happy Wheels ρε μόνο Happy Wheels. Πάμε να παίξουμε για πρώτη φορά στη ζωή μας, στη ζωούλα μας. Παίξουμε Happy Wheels. Θα παίξουμε Pongo Fight. Ποιος έχει φτιάξει? Ο Καμιλμπάραν. Δεν έχει γράψει τίποτα. Φίλια μας που δεν έχει γράψει τίποτα. Πάμε να παίξουμε εμείς. Τα Pongo Fight, να ξέρετε, είναι τα αγαπημένα μου. Και πάμε. Παίρνουμε εδώ το speed. Ρε μαλάκα, γιατί τώρα να το κάνεις αυτό? Κοίτα τώρα σκοτώθηκε. Oh my god! Μενιού και restart. Level. Τώρα θα παίξουμε σοβαρά, τώρα δεν παίζαμε σοβαρά. Τώρα θα παίξουμε. Είδατε σοβαρά, σκοτώσαμε το παιδάκι. Παιδάκι του καημένο. Ρε μαλάκα, πήγαινε μπροστά γάμο. Έτσι. Με το κεφάλι σκάς. Συγγνώμη που δεν μπορώ να περάσω αυτή τη μαλακή, αλλά παίζω πρώτη φορά στη ζωή μου. Πρώτη φορά εννοώ πρώτη φορά, όχι μαλακίες. Ω, την πέρασε την πούτα. Τώρα θα πάμε λίγο πίσω. Όχι. Μην πέσει αυτό πάνω μου. Πεθάνω. Έχω παίξει, για αλήθεια τώρα, όχι μαλακίες, έχω παίξει ακόμα μια φορά το παιχνίδι. Ένα τέτοιο Pongo Fight και μ' άρεσε πολύ. Όχι σε μένα. Όχι ρε φίλε, τώρα μου δείτε στο κολαράκι. Damn it! Ιουχου. Έφυγα, τι καρπούζι είναι αυτά. Καρπουζάς θα γίνει. Τι γάμισε τώρα. Μαλάκα. Restart level, αρχίδι. Μέχρι να περάσουμε στην πίστα θα την παίρνουμε. Την πίστα, όχι κάτι άλλο. Restart τώρα, restart. Γάμο. Τώρα άμα χτυπήσω είμαι ένας μαλάκας. Είδατε, δεν χτύπησα. Είδατε, δεν χτύπησα ρε. Δεν σας τώρα, τι. Τίποτα, ένα καρφί μου μπήκε μόνο στον κόλλο. Άντε γεια. 6 του μένιου. Θα παίξουμε κάτι άλλο. Τι έχει εδώ, τι έχει. Θα παίξουμε hard Pongo Fight γιατί τελειώσαμε το easy τώρα. Λαγίες. Πάμε για το hard το Pongo. Το hard νομίζω, ναι, έχει τέτοια, το ξέρω. Είναι πιο ψηλό, αλλά μου φαίνεται πιο εύκολο αυτό. Μου λέει και hard. Κάτσε με το κεφάλι πάνω. Κάτσε με το κεφάλι πάνω, βρε ηλίθιε. Κάτσε με το κεφάλι πάνω. Τώρα έχει βάλει το πόδι σε την μπροστά, εγώ που να. Αυτό παιδιά δεν το είδα που έγινε μόλις. Είναι τέτοιο. Να δω. Ο Άγιος Βασίλης. Όχι. Τον έριξα το χοντρό. Πάρτα. Έλα γάμισου. Βάλ' το κεφάλι πάνω, αγόρι μου. Αυτά παιδιά είναι παιχνίδια τώρα, μαλακίες. Δεν βλέπετε όλα αυτά που σπάνε. Εδώ. Άλλος δεν μπορεί να ανέβει πάνω, δεν είναι μέσα. Έλα, τον έχω κάνει πολτό, τον έχω κάνει. Τον πολτοποίησα. Έλα, κάτσε με το κεφάλι, κάτσε με το κεφάλι. Κάτσε βρε μαλάκα να πάμε με το τιτιριρίν. Στη ζωή μου έχω πάρει μόνο ένα τιτιριρίν στο Happy Wheels. Κάτσε γάμο το, κάτσε. Φανταστείτε να πεθάνουμε τώρα εδώ στο τελευταίο. Ωραία, άμα δεν το κάνω αυτό είμαι μαλάκας. Κάτσε βρε γάμο. Κάτσε, γι' αυτό είναι hard παιδιά, γιατί δεν μπορεί να το περάσει κανένα στο τελευταίο. Δεν μπορώ ρε παιδιά, δεν μπορώ. Τυριρίν θέλω να πάρω. Τυριρίν. Γάμω το τυριρίν μου. Παιδιά δεν γίνεται ρε. Είναι αδύνατον ρε. Μάλακα το κάνει πολύ. Τώρα παιδιά έρχεται το rage. Rage μου. Πάμε. Χαϊπάρουμε τώρα. Έλα.
γάμι σου. Restart, μαλάκα. Κάνω restart, Κάνω restart την πίστα. Δεν μπορώ να περάσω τον τελευταίο το τέτοιο. Φύγε. Πάμε τώρα λίγο. Παίξουμε καλά. Σαν επαγγελματίες. Το κεφάλι πάνω, αγόρι μου. Γιατί δεν πιάνετε με το κεφάλι. Αλλά τι είναι να πιάσετε με το κεφάλι σου. Πατάτες, καρπούδια. Καρπούζα. Πατάτα. Παιδες, θα πάμε εδώ. Θα πατήσουμε στο γυαλί για να σπάσει. Σπάσε έτσι, μπήκε στον κόλλο. Μην μπεις στο δικό μου κόλλο. Έτσι. Άντε γαμίσου. Μάλιστα θα πω. Δεν έχουμε πάρει ούτε ένα τίτιριν. Παιδιά, στο πρώτο τίτιριν θα κλείσω το παιχνίδι. Δεν γίνεται άλλο τώρα. Ωραία. Άμα πάρουμε τίτιριν σε αυτό. Τίτιριν. Θα κάνω και win mode και έξω. Ρε μαλάκα, πόσο δύσκολο παίζει να είναι για να ανέβεις ρε μπάσταρ δε. Κάμω τη μάνα. Κάμω τη μανούλα που σε γένναγε. Μαλάκα, έτσι. Πόσο δύσκολο. Πείτε μου και εσείς στα σχόλια άμα θέλετε γράψετε τίποτα. Εσάς είναι δύσκολο, δυσκολεύεστε στη ζωή σας. Στα πράγματα που κάνετε. Ρε μαλάκα, έλα γάμι. Παιδες, θα κάνουμε τώρα ένα καινούριο κόλπο. Θα βάλουμε τα πόδια γιατί μπορεί να δουλεύει. Δεν μου πει να δουλέψει. Ούτε πόδι, τίποτα δεν μπορώ να βάλω. Ναι. Θα κάτσω πάνω στο χοντρό τώρα. Σήκω βρε, σήκω βρε μαλάκα. Σήκω αγάπη. Θα ρεϊτζάρω, Θα ρεϊτζάρω. Μαλάκες, θα ρεϊτζάρω, ρε. Ρε γάμο το. Ωραία, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άντε, λίγο να πάει στο τρέλο. Ωραία, αυτό ήταν, δεν παίρνω αυτή τη βίντεο. Ωραία, θα βρούμε καμιά πίστα που θα είναι φουλ εύκολη, ρε. Μπορούμε να την νικήσουμε. Sword throw, είναι καλά αυτό. Πάμε, play now. Never mind kill here. Δεν σε πειράζει. Αυτό πως παίζεται, δεν το έχω παίξει. Το κρατάς έτσι και το ρίχνεις. Όλες αυτό να never mind kill here. Αλλά 18 σπαθιά σε αυτόν. Θα σκοτώσουμε το γαμημένο η Βασίλη. Όχι ρε πούστη. Το είδατε πως πέρασε. Πάρ' το εσύ. Παιδιά, βρήκα σε ένα παιχνίδι που να είμαι καλός. Γιατί δεν τον παίρνεις όμως αυτόν. Νόμιζα θα πήγαινε κάτω. Αυτός πώς θα τους κάνω κάπως. Δεν ξέρω. Ωραία. Δηλαδή άμα... δεν φτάνει τα μπουστόσπαθα. Όχι, το φτάνει, Σκότωσέ τον. Ναι ρε φίλε. Ρε γαμόταν και ο Βασίλη, αρχές που σας φαίνεται εδώ να πάω να γαμήθει. Restart level. Τι στον boot. Σκότωσα. Double kill. Σκατούλες. Triple kill μαλάκα, triple kill. Triple kill το νόμι. Εκεί να ψοφήσετε μάλλον. Γαμώ τον Άγιο Βασίλη. Εσείς που σας φαίνεται τα δώρα να πάω να γαμηθεί. Ναι ρε, πάρ' το ρε. Πάρ' το ρε. Ρε, πάρ' το ρε. Πρέπει να τους σκοτώσουμε όλους για να νικήσουμε. Ή όχι. Save me! Save me. Όχι ρε πούστη. Αυτοί πρέπει να πέσουν κάτω. Πείτε μου στα σχόλια μου το κάνουν σωστά. Άντε γάμι. Θέλει δύναμη ρε. Δεν έχει φωτιστεί μάλλον. Άμα το κάνω αντίστροφο δηλαδή. Έτσι. Αρχίδια. Δεν είναι ρε φίλε ρεαλιστικό το παιχνίδι τελικά.
Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Σήμερα δεν πήραμε τιτηρίν. Βαρέθηκα να παίζω. Αντίο.